Guys, τι κάνετε? Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Και μαντέψτε τι έχω. Χθες, από ό,τι ξέρω, ναι. Χθες είχα φτιάξει ένα squishy από χαρτί. Δεν ξέρω αν έχετε δει αυτά τα βίντεο στο TikTok είτε στα shorts με μια τύπισσα. Γενικά πολλοί το έχουν κάνει πλέον και πολύ προχωρημένα, αλλά εγώ είμαι ακόμα στα απλά πράγματα. Φτιάχνουν squishies από χαρτί, blind bag. Θα σας δείξω ένα blind bag που μου έφερε η κολλητή μου με μπόμπα. Ξέρω, δεν το έχει γράψει πολύ καλά, είναι στην Bubble Tea. Αλλά εντάξει, το αγωνόμαι αυτό. Εντάξει, δεν γράφει πολύ καλά αγγλικά. Ναι, με Bubble Tea είναι cute και έχει μέσα squishy. Έχει εκπλήξεις, αλλά εμείς το κάνουμε πιο πολύ με squishy. Ναι, εδώ ένα χαρτί. Πείτε μου, αν βλέπετε πού τη φάω αυτό το χαρτί, τι γλώσσα θα λέγατε ότι είναι αυτή? Ναι, δυστυχώς ελληνικά λέει. Έχασες, δεν διαβάζω. Εκείνη μου είχε πει τη γράφη, δεν το καταλάβαινα ποτέ. Λοιπόν, έχασες ένα λεπτό από τη ζωή σου, χαχα, loser girl. Μπορείτε να φύγετε λίγο. Τι γίνεται ρε φίλε, τι έχουν πάθει όλοι? Λοιπόν, ναι, είμαστε μπέζοι, γι' αυτό αγάπη. Χαίστηκα. Λοιπόν, και αυτό το squishy. Δεν είναι το πιο πετύχημα, έχετε δει, το ξέρω. Εντάξει, το εκτιμάω πάρα πολύ. Και έχω φτιάξει κι εγώ ένα. Έχω φτιάξει 3D με donut, αλλά τι θα έχω δώσει. Και χθες έφτιαξα ένα δικό μου. Το πρώτο μου donut, το πρώτο μου squishy από χαρτί που σας είπα που έφτιαξα χθες με donut, μου πήρε 3-2 μέρες νομίζω για να το φτιάξει. Ήταν το πρώτο μου. Και χθες έφτιαξα ένα με αβοκάντο που ήταν το δεύτερό μου και μου πήρε ώρες. Κοιτάξτε το. Να είστε επικείς στα σχόλια σας, παρακαλώ. Επικείς. Εκτός και το YouTube μου βγάλει τα σχόλια, δεν ξέρω. Ναι. Ταρά! Είναι squishy με αβοκάντο. Ναι. Απλά γράψτε, άμα θέλετε μπορώ να κάνω και βίντεο που φτιάχνω ένα. Ή άμα θέλετε δείτε έτοιμο, δεν ξέρω τι θέλετε. Εκτός και αν μπορείτε να μου πείτε σε σχόλια. Αν το YouTube σε αυτό το βίντεο απενεργοποιήσει τα σχόλια λόγω του δείχνω το προσωπική μου ανήλικη, τότε γράψτε σχόλια στο short που έχω ανεβάσει που λέει ιδέες για βίντεο. Ναι, τότε εκεί πέρα. Λοιπόν, γράψτε άμα θέλετε Google, άμα θέλετε πηγαίνετε στο YouTube και γράψτε how to make a squishy, paper squishy και τέτοια, ναι, να βλέπετε εδώ έχει, φαίνεται λίγο βαμβάκι, έχω βάλει βαμβάκι μέσα. Ναι. Νομίζω ότι θα βάλω πιο πολύ για να είναι πιο πολύ squishy. Αλλά ναι. Bye. Αλλά νομίζω ότι αν πιο πολύ θα σκιζότανε. Anyways, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το squishy. Πείτε στα σχόλια στο short που σας είπα που εκείνη είναι ανοιχτά τα σχόλια πάλι καλά. Άμα θέλετε να φτιάξω εγώ squishy και άλλο μπροστά στην κάμερα. Ωραίος φωτισμός, έχει ήλιο έξω. Ναι, όκα είναι 4 η ώρα το απόγευμα γι' αυτό. Και επίσης θα κάνω και ένα βίντεο ή short, γιατί λογικά σήμερα πάμε τζάμπο να πάμε Χριστούγεννα. Να πάμε στο τζάμπο για να πάμε τα Χριστούγεννα, έτοιμο εκεί. Λοιπόν, το θέλω εγώ. Τα μέσα. Anyways, παιδιά, γνωρίζετε αυτό που έγινε μόλις τώρα. Εγώ δεν φάσουμε, παίζουμε. Λοιπόν, και άμα θέλετε, όπως σας είπα, πηγαίνετε σε αυτό το βίντεο και πείτε μου τι άλλες ιδέες, τι άλλα βίντεο θέλετε να κάνω. Γιατί τώρα θα ξεκινήσω να κάνω και βίντεο, γιατί τόσο καιρό έκανα μόνο shorts. Και το YouTube κάτι είχε πάθει και μου έβγαζε συνέχεια τα βίντεο, δεν φαίνοτανε. Μόνο αν πήγαινα στη βιβλιοθήκη και πάταγα τα βίντεο σας, τότε μου τα έβγαζε όλα. Στο κανάλι όταν πήγαινα και πάταγα, δεν μου έβγαζε κάτι, δυστυχώς. Έχω κάνει μόνο 2 βίντεο με το καμπόκα και φτάμε λίγο fail, λίγες 60-40 προβολές, λίγο fake. Αλλά και πάλι, εντάξει, πιστεύω καλά θα βγει. Αχ, τι ωραίος φωτισμός, δεν θα κάνω βίντεο. Τέλειο. Λοιπόν, και ξέρω, παιδιά, είμαι cringe, αλλά μην το λέτε στις σχόλια σας, παρακαλώ, γιατί στεναχωριέμαι. Κάνω μεγάλη προσπάθεια αυτό το κανάλι και ελπίζω όλα αυτά να σας αρέσουν που κάνω. Λοιπόν, και όπως σας έλεγα, πηγαίνετε στο short και γράφτε ιδέες. Θέλετε να κάνω και άλλα βίντεο, γιατί όπως είπα τόσο καιρό έκανα μόνο shorts. Λοιπόν, και έχω φέρει και το κράξιμο, είναι η αλήθεια. Και τι, να σας πω τώρα γιατί. Γιατί τόσο καιρό
Έκανα shorts που έβλεπα στα αγγλικά με pose και τέτοια, λίγο drama, και ωραία. Λίγο high school φάση. Ναι, και ζήλευα. Και τα έκανα κι εγώ. Και λέγατε, ξέρουμε ότι είσαι Ελληνίδα και τέτοια. Και λίγο hate είναι αλήθεια. Ναι, σε ένα βίντεο που είχα αφήσει ρίχτα τα σχόλια. Ναι, έπεσε πολύ hate. Τώρα που έφεσα ρίχτα τα σχόλια, κανείς δεν κάνει hate. Τι έγινε τώρα που πήγατε haters? Θα σας έλεγα τώρα τι κάνω στους haters, αλλά όσοι το είδατε, το είδατε. Λοιπόν, και ναι, όπως σας είπα, σήμερα θα μπορεί να κάνει και ένα βίντεο. Λογικά σήμερα θα πάμε στον Τζάμπο να αγοράσουμε τα χριστουγεννιάτικα στολίδια. Μπορείτε λίγο. Ξυλολεριά, κρυολόγια, δεν ξέρω τι έχω πάθει. Λοιπόν, και όπως έλεγα, πάμε σήμερα λογικά στο Τζάμπο να πάμε στολίδια, ξέρω. Είναι νωρίς. Πώς είναι σήμερα, 17 Νοεμβρίου νομίζω, ναι. Επειδή η μητέρα μου έχει Facebook και της είχαν έρθει αναμνήσεις από πέρσι, είχαμε στολίσει το δέντρο πέρσι 13 Νοεμβρίου. Σήμερα 17, 4 μέρες μετά, εντάξει, 5 γιατί λογικά σήμερα θα πάμε στα στολίδια και λογικά αύριο θα στολίσουμε. Γιατί είναι αρκετή μεγάλη διαδικασία. Ναι, και θέλετε να σας δείξω και το σημείο που θα βάλουμε το δέντρο. Άμα θέλετε, για το νόμο. Θα είναι αυτό εδώ πέρα. Ξέρω, έχει λουλούδια, ανεμιστήρα, έχει και μπουρδες γενικά. Αλλά θα τα συμμαζέψουμε αυτά, θα ξέρω πώς θα γίνει η κατάσταση. Εντάξει, μετά να ξέρω. Λοιπόν, και ναι, θα πάμε στο Τζάμπο. Ωραία, καμέρα. Anyways, θα πάμε σήμερα στο Τζάμπο και θα πάμε στο Λίαμ. Όλα αυτά τα χρόνια στολίζαμε το δέντρο με στολίδια, ό,τι να είναι χρώμα. Ροζ, μοβ, μπλε, κίτρινο. Δεν είχε κάποιο χρώμα το δέντρο μας. Δεν είχε κάποια, πώς θα το πω, δεν έβγαζε νόημα όλα αυτά τα χρώματα που βάζαμε. Και και χιόνια από πάνω. Γράψτε κάτω στα σχόλια πώς σας βάζατε χιόνι, ψεύτικο χιόνι πάνω στο δέντρο σας. Αληθευτείτε μου. Λοιπόν, και βάζαμε ό,τι να είναι στολίδια. Αλλά φέτος θα πάρουμε μόνο 2 χρώματα. Χρυσό και κόκκινο νομίζω, για σημεί. Εγώ χρυσό θέλω να έχει οπωσδήποτε. Το χρυσό μου θυμίζει πάρα πολύ Χριστούγεννα και το κόκκινο. Το σημεί εντάξει. Και εννοείται πάντα κίτρινο αστέρι εμείς. Δεν ξέρεις τι αστέρι βάζετε, αν θέλετε πείτε μου. Αν θέλετε μην πείτε. Λοιπόν, και ναι, αυτά. Έχω κάτι άλλο να πω? Νομίζω όχι. Λοιπόν, αυτά που σας είπα. Άμα θέλετε βάλτε το βίντεο πίσω για να θυμηθείτε τι σας είπα. Άμα θέλετε να γράψετε στα σχόλια στο short που έχω κάνει. Και παιδιά, πείτε μου άμα θέλετε να κάνω Q&A. Γράψτε σε αυτό το βίντεο άμα θέλετε ερωτήσεις και εγώ θα τις απαντήσω σε ένα επόμενο βίντεο. Οκ. Και θυμήθηκα τι θέλω να πω. Αύριο λογικά θα στολίσουμε. Οπότε θα κάνω και εκεί βίντεο. Οπότε μην το χάσετε. Γεια σας.